Οι κοντοχωριανοί καλαματιανοί Μεσσηνοί βρέθηκαν στο σκληρό Μεσσηνίας για να καλύψουν και να συμμετέχουν στην ημερίδα χτισήματος ξερολιθιάς. Οι παραδοσιακές τέχνες δεν πρέπει να ξεχαστούν και σίγουρα οι συμμετέχοντες είχαν μια αξέχαστη εμπειρία και έλαβαν μοναδικές γνώσεις από τους έμπειρους εθελοντές εισηγητές των δράσεων. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Σωτήρη Μιχαλακόπουλο για την πρόσκληση και συγχαρητήρια σε όλους για τη δράση και τη διοργάνωση και φυσικά για τη φιλοξενία. Βρισκόμαστε σε ένα χωράφι της περιοχής του χωριού Σκληρού. Το τοπονύμιο εδώ λέγεται Βίγλιζα. Σε λίγο θα ανέβουμε πάνω στην κορυφή και θα δούμε και γιατί λέγεται έτσι, γιατί ονομάστηκε έτσι εδώ το τοπονύμιο. Τώρα, εδώ έχει έρθει ο κύριος Νίκος με το συνεργάτη του και θα προσπαθήσει, θα μας δείξει πώς θα φτιάξουμε, θα συμπληρώσουμε εμείς βέβαια, δεν θα φτιάξουμε από την αρχή, γιατί εδώ μιλάμε ότι τα χωράφια και οι εκτάσεις αυτές έχουν εγκαταλειφθεί εδώ και 50 χρόνια. Δεν καλλιεργούνται πια, ενώ παλιά εδώ όλα αυτά τα εδάφη χρησιμοποιούνταν με ζευγάρια ζώων, κυρίως με μουλάρια ή και με γαϊδούρια, όχι βόδια, γιατί το έδαφος είναι πολύ ορεινό και πετρώδες. Καλλιεργούσανε και παρήγαγαν το στάρι της χρονιάς τους. Υπήρχαν βέβαια και χρονιές όπου δεν αρκούσε το στάρι, γιατί η χρονιά πήγαινε κακά. Έβερχε το Ιούνιο όταν ήταν κοντά, ας πούμε, ο θέρος, αρρωσταίνανε, φυράζανε τα στάρια και το αλεύρι για τη χρονιά δεν έφτιανε, έπρεπε να πάνε να αγοράσουν. Ο κόπος όμως ήταν μεγάλος. Τέλος πάντων, θα μας δείξουν λοιπόν οι μαστόροι εδώ το πώς γινόταν, πώς χτίζεται ένα πεζούλι, εν πάση περιπτώσει πώς επισκευάζεται. Και ό,τι θέλουμε να ρωτήσουμε, φαντάζομαι ότι θα μπορέσουν να μας απαντήσουν οι άνθρωποι. Ορίστε. Για ποιο λόγο χτίζεται? Βέβαια, τα πεζούλια χτίζονται συνήθως σε επικλινή εδάφη, όπου δηλαδή το νερό και οι διάφορες καιρικές συνθήκες εδώ στα βουνά αλλάζουν το τοπίο και δεν αφήνουν το χώμα να σταματήσει. Αυτός είναι ο βασικός λόγος και ρόλος του πεζουλιού. Δηλαδή αυτές οι αναβαθμίδες ή πεζούλες που χτίζονται εδώ είναι για να συγκρατούν, δημιουργούν επίπεδα δηλαδή, δημιουργούν επίπεδα προστασίας ακριβώς. Γι' αυτό και τώρα, ενώ επειδή έχουν εγκαταλειφθεί τα εδάφια αυτά, τα χωράφια, έχουν καταστραφεί και τα πεζούλια και τα παίρνει το νερό χρόνο με το χρόνο και βλέπουμε και οι πέτρες εδώ μέσα στις λάκες, όπως λέγονται αυτές εδώ, να είναι σκόρπιες. Παλιά όταν είμαστε εδώ και ζούσαμε και καλλιεργούσαμε δεν υπήρχαν πέτρες μέσα στη λάκα, ας πούμε. Τις μαζεύαμε και τις αξιοποιούσαμε, τις χρησιμοποιούσαμε στην κατασκευή των αναβαθμίδων. Ακριβώς. Έλεγα πριν ότι χρησιμοποιούσαν οι άνθρωποι για τη μέθοδο της αμυψισποράς, δηλαδή τον ένα χρόνο σιτηρά και τον άλλο καλαμπόκια που κάναμε εμείς εδώ, τίποτα κολοκύθια, λίγα και τέτοια. Και φασόλια. Ξερικά πάντα. Γιατί όπως βλέπετε εδώ δεν υπήρχε. Βέβαια. Ήταν πολύ νόστιμα, αλλά δυστυχώς ήταν λίγα. Έλεγα πριν λοιπόν ότι η χρήση της πέτρας ως υλικού, χωρίς συνδετικό ενδιάμεσο αρμό δηλαδή, ξερολιθιά όπως τη λέμε, είναι παγκόσμιο φαινόμενο, δηλαδή χρησιμοποιείται σε όλο τον κόσμο. Ακόμα και στις Φιλιππίνες, που ας πούμε τα εδάφη είναι τελείως άλλα και εκεί υπάρχουν εδάφη με κλίσεις και χρησιμοποιούν τη μέθοδο αυτή της ξερολιθιάς όπου είναι δυνατόν για να δημιουργήσουν επίπεδα, για να καλλιεργούν. Από την αρχαιότητα είναι γνωστή αυτή η μέθοδος, αυτή η τεχνική της χρήσης της πέτρας από την προϊστορική εποχή και έλεγα και πριν ότι παραπέμπουμε σε κυκλόπια τείχη. Επίσης, από ό,τι έχω σημειώσει εγώ εδώ, το αρχαίο κάστρο της Μήλου. Μικίνες και τα λοιπά και τα λοιπά, ναι.
Στους Μάγια, λέει, που το χρησιμοποιούσαν τη μέθοδο, λεγόταν, λέει, Λουβαντών η ξερολιθιά, ας πούμε. Στα Μάτσου Πίτσου των Ίνκας, ναι, και στο Περού είχαν αυτή την ονομασία. Σε όλο τον ελληνικό χώρο, ας πούμε, χρησιμοποιείται αυτή η μέθοδος, επειδή το ανάγλυφο της χώρας μας ξέρουμε ότι είναι ορεινό, ανώμαλο κτλ. Πολύ βουνό και τέτοια. Οπότε η μέθοδος αυτή ενδείκνυται και είναι σχεδόν υποχρεωτική όταν θες να καλλιεργήσεις σε τέτοια εδάφη. Εδώ δεν ξέρω αν είναι κουραστικό, αλλά θα πω τα ονόματα, πώς τα λένε τις πεζούλες, πώς τις λένε στα διάφορα νησιά κυρίως. Στη Λέσβο, λέει, τα λένε σέτια και ποδόμες. Στη Λέσβο. Στην Κεφαλονιά τις λένε αρμάκες. Στην Ήπειρο τις λένε δεσιές. Στην Άνδρο εμασίες. Στην Τίνο σκάλες. Στην Κρήτη τα λένε παραβόλια, λουρίδες, αρμιά, τάβλες, δαμάτια, άσπες, που αν εντάξει θα τα δει κανένας γλωσσολογικά έχουν σχέση αυτές οι ονομασίες, δεν είναι άσχετες τελείως προς τις άλλες των αλωνών. Στην Πελοπόννησο εδώ τα λέμε πεζούλια, τέλος πάντων, ναι. Στην Πάτμο δαμάκια, όπως και στη Λέρο, στην Κάλυμνο και στην Κο. Στην Ίσυρο τα λένε βαστάδια και τάβλες, στους Λειψούς δαμάκια, λούρους, στην Κάρπαθο βαστή και λουριά και στην Κάσο επίσης βαστή και λουριά. Κυρίως στον νησιωτικό χώρο που εκεί τα πράγματα ήταν τουλάχιστον, γιατί τώρα με τα νερά τεχνητά και τα λοιπά έχουν αλλάξει κάπως, που ήταν άνυδρα κιόλας στα εδάφη όπως και εδώ και ίσως και χειρότερα, χρησιμοποιούσαν αυτή τη μέθοδο και χρησιμοποιούν ακόμα και σήμερα, δηλαδή για παραγωγή, γιατί εκεί οι άνθρωποι δεν έχουν, όπως ξέρουμε, εγκαταλείψει όπως εμείς εδώ, λόγω μάλλον του τουρισμού, μένουν στον τόπο τους και καλά το κάνουν και συνεχίζουν να παράγουν, να καλλιεργούν. Και οπότε η μέθοδος συνεχίζει να ισχύει και να χρησιμοποιείται. Μάλιστα. Σε όλα, στις Κυκλάδες πιο πολύ, αλλά και στα Δωδεκάνησα. Και σε όλα τα νησιά, αλλά και στην υπηρετική Ελλάδα, ας πούμε, εντάξει. Μόνο στους κάμπους, στις Πεδιάδες δεν υπάρχει λόγος. Ή εκεί μπορεί να χρησιμοποιηθεί πολύ λίγο για κάποιο ειδικό σκοπό. Τώρα, εμείς εδώ θα δούμε, όπως έδωσα το χαρτί που σας έδωσα, λέω ότι θα δούμε σήμερα λίγο, όσο μπορούμε, 3 διαφορετικές χρήσεις της πέτρας. Ο ένας τρόπος είναι αυτός που θα δούμε εδώ στο χτίσιμο του πεζουλιού, ας πούμε, της πεζούλας. Ο άλλος θα είναι να πάμε σε λίγο σε ένα καλύβι εδώ πετρόχτιστο που θα πούμε εκεί όταν πάμε τη χρήση του και το ρόλο του κτλ. Και ένας τρίτος θα ανεβούμε πάνω στην κορυφή όπου θα δούμε μια κατασκευή ενετική, βενετσιάνικη, επί ενετικής κατοχής στην Πελοπόννησο, που είχαν φτιάξει μια τούρλα, πρέπει να ήταν σπιτάκι κάπως, το οποίο λεγόταν Βιγλατούρι, από ό,τι μου είπε ένας συνάδελφος από τα Πετράλωνα. Ένα παρατηρητήριο. Παρατηρητήριο, μπράβο. Από το Βιγλίζο εκεί, από τα λατινικά προέρχεται ίσως, Χρήστο, έτσι. Θα μας πεις αν κάτι μπορείς να προσθέσεις. Και γι' αυτό ονομάστηκε η περιοχή εδώ Βίγλιζα. Δεν είναι τυχαίο. Και μου το είπε ένας φιλόλογος, ο Βιλαράς από τα Πετράλωνα, ο Δημήτρης. Μου έδωσε αυτή την εξήγηση και μάλιστα έχει γράψει ένα βιβλίο που αναφέρεται και σε αυτό. Στην αρχή λέγαμε διάφορα, ότι μπορεί να μεταφέρανε τις πέτρες εκεί πάνω, αλλά ήταν αδύνατο. Τις πέτρες, αν δεν τις χρειάζονταν, πηγαίνανε στο πλάι, όπως εκεί βλέπετε ένα πεζούλι, το οποίο εντάξει, δεν παίζει και τόσο ρόλο, τόσο χρησιμότητα δηλαδή. Αλλά αν περισσεύανε πέτρες, τις βάζανε εκεί σε μια άκρη, γεμίζαν από πίσω, τα πετραδάκια τα μικρά, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, σε άλλα σημεία να συμπληρώσω κάτι, Σωτήρη. Έλα. Να συμπληρώσω κάτι. Ναι. Θέλω να πω το εξής, ότι όση ώρα μας ανέφερες όλα αυτά τα πολύ χρήσιμα και τις ωραίες πληροφορίες, εγώ είχα τον νόμο στους μαστόρους. Μάλιστα. Οι οποίοι κατάφεραν να γκρεμίσουν ένα πολύ μικρό κομματάκι σε σχετικά μεγάλη ώρα. Μάλιστα. Έκανα την εξής σκέψη, ότι για να χτίσεις κάτι είναι πολύ δύσκολο, για να γκρεμίσεις είναι πανεύκολο. Και όμως αυτό δεν γκρεμιζόταν με τίποτα. Αυτό αποδεικνύει τη στερεότητα με την οποία έχτιζαν αυτή την ξερολιθιά και το γεγονός ότι έχει αντέξει τόσα χρόνια. Ήταν με μεγάλη δυσκολία ο μάστορας εκεί, χτύπαγε για να βγάλει τις πέτρες.
δεν κτίζανε, δηλαδή όταν κτίζανε την πέτρα, ποτέ δεν βάζανε πέτρα όρθια ή δηλαδή, πώς το λένε, μικρές πέτρες να πούμε, βάζανε μόνο για γέμισμα. Οι πέτρες ίσανται κατά μήκους μέσα στη μεγάλη μάτρα. βάση. Και δηλαδή, κατά προτίμηση, δηλαδή οι πλακωτές πέτρες σε ξερολιθιά κτίσιμο κάνουν τέτοιο δέσιμο που είναι πολύ δύσκολο δηλαδή να χαλάσει. Από ό,τι ξέρω ήταν απαγορευτικό να βάζουν τις πέτρες όπως είπες όρθιες. Ήτανε και είναι. Ναι, τις λεγόμενες και Παναγίες, τις ονόμαζαν Παναγίες τις όρθιες πέτρες. Μάλιστα. Και βάλουν όπως λες κατά μήκος για να δένει καλύτερα και πάντοτε να σταυρώνει πέτρα. Πάντοτε. Υπάρχει μια περιοχή στην Άνδρο που ανέφερε ο Σωτήρης, το λέω, εκεί όταν χτίζανε, γιατί και έχει πολύ πέτρα, όταν κάνανε μάντρες, βάζανε και κάποιες όρθιες, αλλά φροντίζανε όμως να τις έχουν στηρίξει δεξιά, αριστερά και κάτω και πίσω. Μπορεί να τους βάζανε, ας πούμε, μια πέτρα που μπορεί να θέλανε να δείξουν κάτι. Ναι. Αλλά κάνει προεργασία ότι για αυτή μια η στήριξη. πέτρα θα πάει εκεί. Αλλά πίσω από αυτό έχει ενισχυθεί. Βέβαια. Η βάση του κάτω, ναι. Μέχρι τη μέση, ας πούμε. Όταν αυτά τα πεζούλια σε αυτή την περίπτωση γινόσατε με αυτόν τον τρόπο στα κουρά. Ναι, αυτά εδώ. Κάποιες μάντρες τις φτιάχνανε κονικές, δηλαδή σε στυλ πυραμίδα, ας πούμε 2-3 μέτρα ύψους. Ξεκινάγανε στο 1 μέτρο, αλλά και από μέσα και από όξω η φάτσα του τυχείου ήταν με κλίση. Ναι. Αυτό άντεχε τόσο πολύ πίεση που δηλαδή, αντέχει μεγάλη δύναμη, δηλαδή ας έχει φορτίο, ας έχει αυτό δεν, ενώ όταν κάνουμε μια μάντρα 40 πόντους πάχου, 3 μέτρα ύψος, δεν έχει την αντοχή που έχει αυτό το σχήμα το κονικό δηλαδή. Αυτό είναι το καλύτερο κτίσιμο που μπορούμε να κάνουμε σε μάντρες, δηλαδή να στηρίξουμε όκτος ή κάποιο οικόπεδο. Ναι. Είναι το πιο, επειδή η πέτρα στραγγάει από τα νερά που έχει μέσα η γη, σιγά σιγά αφαιρείται το νερό. Όταν κάνουμε μια μάντρα μονοπλοκ με σίδερα και με τέτοια, αυτό δεν φεύγουν τα νερά εύκολα και ζορίζεται πάρα πολύ όταν είναι μια μάντρα ψηλή και παζωμένη. Είναι πιο ρευστό το έδαφος και... Στην πέτρα όμως, ειδικά στη ξερολιθιά, δηλαδή αυτό το χειμώνα που βρέχει πολύ, το νερό φεύγει όλη την ώρα. Από πάνω βρέχει και η μάντρα από κάτω στραγάει. Αποστραγγίζεται και δεν δημιουργούνται δυνάμεις από πίσω. Πίεσης. Ώστε να πέσει η μάντρα. Ναι. Γι' αυτό βλέπουμε καινούριες μάντρες που φαίνονται ωραίες, καλοθυσμένες. Ναι. Και φεύγουν, ναι. Δεν αντέχουν δηλαδή. Πρέπει να φτιαχτεί όπως οι παλιοί που ας πούμε κάποιοι εμείς οι νέοι, εγώ ας πούμε έχω παρακολουθήσει. Δουλεύω τώρα 25 χρόνια, έχω ξεκινήσει τη δουλειά, είμαι 25 χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Και όταν ξεκίνησα, ρε παιδί μου φαινόταν μια βαρύ δουλειά αυτά, αλλά μετά σιγά σιγά ξεκίνησα να έρθουμε πιο κοντά και να ακούσω πιο πολλά, να μαθαίνω και να βγάλω και το συμπέρασμα δηλαδή ότι αυτό όντως ισχύει, είναι ο καλύτερος τρόπος και το καλύτερο υλικό και το πιο ασφαλής. Τώρα ο κύριος αυτός είναι η δουλειά του τώρα, έτσι. Εμείς δεν γνωρίζουμε τίποτα. Όμως οι πατεράδες μας και οι παππούδες μας, οι πιο πολλοί τα χτίζανε μόνοι τους. Μόνοι τους, Δηλαδή ήταν ειδικοί για αυτή τη δουλειά. Σε πολλά πράγματα, αλλά και σε αυτό εδώ. Αν το έδαφος ήταν πολύ επικλινές, έπρεπε να γίνει μια ειδική, ας πούμε, ένα ειδικότερο χτίσιμο. Πιο ενισχυμένο, χαμηλά κτλ. Ωραία. Μετά είχε σημασία ο αέρας στον τόπο, ο ήλιος, ο προσανατολισμός έπαιζε ρόλο, έτσι. Και ο σκοπός για τον οποίο θα χρησιμοποιούνταν. Δηλαδή αν ήταν για αυτό το ρόλο, ας πούμε, εδώ πέρα, ή αν ήταν μια μάντρα διπλή μέσα έξω σε ένα καλύβι, για σπίτι ας πούμε, ή αν ήταν για κάποιο άλλο λόγο. Έπαιζαν κάποιοι παράγοντες επίσης κάποιο ειδικό ρόλο. Ορίστε. Εάν λιάζεται ας πούμε το μέρος ή όχι, ας πούμε.
ή αν έχει αέρα πολύ και τα τέτοια. Το λαβαίνανε υπόψη τους αυτό σε κάποιο βαθμό, ας πούμε, οι άνθρωποι. Τώρα, ο Νίκος εδώ καταφέρανε, όπως είπε ο Δημήτρης, ο Γιώργος, να έρθουν στο έδαφος, κάπου στη θεμελίωση δηλαδή. Εκεί είναι δηλαδή που ξεκινάει η μάντρα, δηλαδή το πεζούλι. Χρειάζεται να πάει άλλο κάτω, ρώτησε κάποιος, Νίκο, χρειάζεται να πάει λίγο ακόμα βάθος. Θα έπρεπε να πήγαινε, αλλά τώρα δεν έχει γνώμη. Θα Καλά. έπρεπε να πήγαινε Ναι. κάτω ακόμα, Αλλά δεν έχει. αλλά οι πέτρες είναι δαγκωμένες η μία Ναι, με ναι, την ναι. άλλη. Ωραία. Αυτό και για πολύς χρόνος. να το κάνεις πρέπει να κάνεις ένα μεγάλο κομμάτι. Μπράβο. Για να μπορεί να... Όπου αυτό το άνοιγμα εκεί, Νίκο, πόσο πρέπει να γίνει, τι διαστάσεις να έχει, περίπου, για να, επειδή τα παιδιά εδώ ακούνε και δεν ξέρουν, περίπου. Βλέπετε εδώ τις πέτρες που είναι αυτές οι πέτρες όλες που είναι κατά μήκος. Μέσα. Μέσα έξω. Δηλαδή οι πέτρες μπαίνουν πάντα, αυτή την πέτρα ας πούμε μπορούσε ο μάστορας να το βάλει και έτσι. Ναι. Λοιπόν, άρα επειδή η αντοχή αλλάζει όταν μπαίνει έτσι ή όταν μπαίνει έτσι. Οκ. Λοιπόν, Σύμφωνοι. πάντα αυτό δηλαδή κτιζότανε έτσι οι ξερολιθιές πέτρες και όλοι τα ζόπουλα που λέμε Τα μικρά, τις μικρές πέτρες. ήταν πίσω εδώ. Πώς τα λέγανε κάπως, Νίκο, αυτά? Στην περιοχή μας ζόπουλα. Ζόμπολα. Και εμείς εδώ πολλοί τα λέγανε. Έχουν όμως διάφορες ονομασίες ανάλογα. Εμείς τα λέγαμε και γιομίδια, επειδή Γιομίδια. γέμιζαν τα κενά τα πίσω, ας πούμε, όταν δημιουργιόταν. Βίσαλα τα λέγαμε. Αυτό Ναι, είναι και ένα φίλτρο. Βέβαια, φίλτρο νερού. Φίλτρο νερού. Λοιπόν, όλα τα νερά που παίρνει, γιατί η γη από εκεί πάνω μέχρι εδώ κάτω μαζεύει πάρα πολλά νερά του χειμώνα. Βέβαια. που βρέχει. Άρα όλο το νερό αυτό δηλαδή Περνούσε. δεν βούλωνε κάπου να είναι Σωστό. φραγμένο. Και να σε πληρώσω, Σωτήρη, με Όχι, ο καθένας μπορεί να λέει εδώ γι' αυτό ήρθαμε. οι γονείς μας και οι παππούδες μας, Ναι. επειδή τα χωριά ήταν, τα χωράφια μας ήταν μακρινή απόσταση, μεγάλη απόσταση, χτίζανε όμως και καλύβια μικρά, τα οποία ήταν ξερολιθιά. Ξερολιθιά, ναι. Ήταν ξερολιθιά. Εδώ έχει ένα... Θα το δούμε σε λίγο, θα το δούμε. Λοιπόν, κατάλαβες. Και χτίζανε για να μπαίνουν μέσα. Ναι, το για τις πρόκειται, ανάγκες για τους. το τέτοιο. Τσούλα ας πούμε εδώ που είναι ξερολιθιά, Ναι, στο ύψος του 1 μέτρο, ναι. Δεν θέλει πολύ. που έχουν συναντήσει, δηλαδή που έχουμε διορθώσει, έχουμε ξαναφτιάξει πάλι από την Ναι. αρχή, μέχρι 30 πόντους, 40 πόντους, Ωραία, γύρω στους 30 πόντους. μια πεζούλα, μέχρι το 1 μέτρο ύψος. Μέχρι να Μετά έβρισκαν όταν τις έχουμε συναντήσει άλλες πεζούλες Πιο ψηλές, παλιές λέμε όταν τα έχουν χτίσει παλιά, πριν 100 χρόνια. μετά εκεί αλλάζει το πάχος. Εντάξει, Δηλαδή κάνουν πιο μεγάλο πάχος. σωστό. Οποίο είναι μια μελέτη που ίσως οι μηχανικοί ας πούμε το γνωρίζουν, αλλά και εμείς που δουλεύουμε χρόνια στην Εμπειρικά. πέτρα έχουμε αποκτήσει αυτή την εμπειρία ότι με το ύψος θέλεις Ανάλογα. πάχος και πάντα θέλεις να το κάνεις με κλίση, δηλαδή να γέρνει κατά μέσα για να Κρατάει. να είναι πιο ασφαλής. Παίζει ρόλο το μεγάλο ρόλο που παίζει πίσω από κάθε πεζούλα ή από κάθε μάντρα αυτό το γέμισμα με τις ψηλούλες πέτρες ή με φορκάλα που λέμε μια λέξη να πούμε εκεί που είναι ψηλές πέτρες. Αυτό είναι ο νόμος της φύσης. Κοίτα, η φυσική δεν χρειάζεται να είσαι μηχανικός, γιατί αυτοί που τη φτιάχναν τότε δεν ήταν μηχανικοί. Βέβαια. Ναι. Κοίτα πως παρατήρησαν τη φύση και είναι αυτό που λέμε το πάμε να το κάνουμε πείραμα στο εργαστήριο, στα σχολεία. Κοίτα πόσο φυσικά έχει αντιληφθεί ότι θα την πάει αντίσταση μέσα. Βλέπεις πόσο μέσα είναι. Ναι, Και ναι, πώς ναι. θα κρατήσει τη μεγάλη αντίσταση που του φέρνει το χώμα από πάνω. Δεν ήταν φυσικός, φαντάζομαι, ούτε είχε σπουδάσει. Όχι. Απλά όμως η ανάγκη Και εσύ τους σπούδασες έκανε, την εμπειρία. τους έκανε η ανάγκη να μάθουν. Βέβαια. Όταν εγώ έχω μία μάντρα την οποία θέλω να κάνω με ξερολιθιά και δεν στηρίζεται πάνω σε κάποια πλαγιά, αλλά είναι απλά στην άκρη ενός δρόμου για αεριοθέτηση του οικοπαίδου μου. Φαντάζομαι δεν χρειάζεται να βάλω αυτά που λέτε από πίσω τα μικρά πετραδάκια, τα φίλτρα, ότι φτάνουν οι μεγάλες πέτρες μόνες τους, σωστά? Ή χρειάζονται και εκεί πέρα οι μικρές πέτρες? Όταν από πίσω δεν έχω χώμα.
Θα είναι το χτίσιμο κατά το ίδιο θα κάνεις χτίσιμο, δηλαδή με δύο πίσω, όψεις. Ναι, προς πίσω να είναι ελεύθερη. Ναι. Όχι, αυτό στέκεται μόνο του, σαν τείχος. Θα έχει δύο όψεις. Θα έχει δύο όψεις. Ωραία. Ενώ εδώ πέρα το βάζουμε, είπατε αυτό, για να μπορεί να συγκρατάει Το νερό, χώμα. το χώμα. Όταν φτιάχνουμε μια μάντρα, δηλαδή με δύο όψεις, μπορούμε να κάνουμε ένα πάχος, ας πούμε, το μεγαλύτερο πάχος που μπορούμε να κάνουμε, να ξεκινήσει από το 1 μέτρο και να σταματήσει στους 40 πόντους. Αλλά ας πούμε μια αυλή, ο κανονισμός του τυχείου είναι μέχρι 50 πόντους πάχος. Δηλαδή να μπορεί να μπορούν οι πέτρες να σταυρώσουν έξω με τη μέσα και το αντίθετο πάλι. Δηλαδή να δημιουργήσει ένα πάχος κτίσιμο. Τάσο, σε αυτή την περίπτωση, αν με επιτρέπετε Νίκο, θα γίνει διπλό χτίσιμο. Θα γίνει διπλό και μέσα και έξω. Αυτό δεν θα το δούμε σήμερα λογικά. Όχι, όχι. Θα το δούμε λίγο στο καλύβι, εκεί το έχω εφαρμόσει. Θα το δούμε λίγο. Αλλά όταν είναι σκέτη η μάντρα, για να οριοθετήσει το οικόπεδο σου παράδειγμα, θα γίνει διπλό χτίσιμο μέσα έξω. Και οι πέτρες θα πρέπει να συμπληρώνουν, να καβαλάνε, να το πω έτσι, η μία την άλλη. Και εκεί ανάμεσα βέβαια θα χρειαστούν και κάποια γεμίδια, ζόμπολα. Θα χρειαστούν και εκεί να δένουν τις μεγάλες πέτρες. Αλλά είναι μια διπλή τεχνική εκεί. Εδώ είναι κάτι άλλο βέβαια. Είναι διαφορετική η δουλειά, γιατί είναι μονό το τυχείο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να... Πες ότι δεν θέλεις για κάποιο λόγο να βάλεις τίποτα. Θα σταθεί. Στέκει. Μα και τα σπίτια μας εδώ, εμάς τα σπίτια, κατά αυτόν τον τρόπο είναι με πέτρα μεν, με τη μόνη διαφορά ότι είχαν γεμίσματα, ήταν με χώμα και ασβέστη. Το οποίο αποτελούσε ένα υλικό. Εντάξει. Το χώμα είναι... Τότε δεν υπήρχε. Τώρα ναι. Το χώμα είναι που τη βαίνει. Ναι. Προετοιμάσαμε την φάτσα της πέτρας για να φαίνεται ωραία ή είναι για λειτουργική λόγο? Θα πας σε μια ευθεία, θα πας ας πούμε σε κάποιο, θα δώσεις ένα σχήμα ας πούμε που μπορείς εσύ, ας πούμε εσύ το θέλεις σε λίγο κύκλο, το θέλεις σε ευθεία, το θέλεις ανάλογα το... Θα είναι ευθεία, ναι, απ' έξω. Παλιά βέβαια δεν το έκαναν πάντα αυτό, έτσι. Τον καλοπισμό δεν τον κυνηγούσαν, δεν πήρε να κάνει και κοιλιά. Εγώ λέω και άλλα πράγματα, οποίο να καταλάβουν τα παιδιά. Μάλιστα. Πώς μπορεί να... Να βρεθεί μια εδώ να βάλουμε εδώ. Εδώ πέρα. Υπάρχει και μια ωραία εδώ, μεγάλη, η οποία έχει και πρόσωπο σε μια μεριά. Είναι καλή για Λες, θα βρούμε κάποιες πιο επίπεδες να βάλουμε πάνω. Αυτό τώρα δεν πρόκειται να κουνήσει και γίδια να περάσουν. Κοίταξε, η πέτρα άμα κάτσει, Σωστά. εκεί που το βάζεις και κάτσει και πατήσει, πατάει παντού, είναι δηλαδή βαρύ από μόνη της και δεν κουνιέται εύκολα. Μάλιστα. Πάντως αν παρατηρήσετε παιδιά και σε όλα τα πεζούλια σχεδόν έχουν χαλάσει τα κομμάτια που είναι στη μέση κάπου που συγκεντρώνεται πιο πολύ νερό λόγω κλίσης. Βέβαια έχουν κάνει δουλειά και τα γίδια, αλλά πιο πολύ το νερό και ο καιρός, οι συνθήκες εδώ. Βέβαια, τα γίδια και η φύση είναι το ίδιο. Όταν έχουμε ένα μήκους που κτίζουμε ας πούμε την πεζούλα, αυτή η πέτρα ας πούμε μπορεί να μην ταιριάξει εδώ, θα ταιριάξει παραπέρα. Αλλά υπάρχει μια θέση 100%. Για κάθε πέτρα υπάρχει μια θέση, Ναι. Εδώ στο χωριό 2-3 πράγματα τα ξέρουμε κάπως. Τώρα, πω και
κάτι που είπε ο Σωτήρης για το καλαμπόκι. Τους πέρανε το καλαμπόκι. Λοιπόν, τους πέρανε το καλαμπόκι. Εμείς πήγαμε στο σχολείο πιτσιρίκια και έλεγε άρχισα πάνω για να ρίξει το σπόρο. Και τι έχω Ένα σπυρί. Έριχνα ένα το σπυρί. Άμα έπεφτε δεύτερο, είχε και ένα καβουτσίο γέρος και παρακολουθούσε. Αλλά δεν έπαιξε μια απόσταση για να μην με πιάσει. Κατάλαβε. Είχαμε και αυτό το... Να μην σε φτάνει η ξιάλη. Να μην φτάσει. Η ξιάλη. Σήμερα εγώ αν δεν θυμάμαι κάτι, λέω ίσως αυτό το μάθημα να έριχνα το σπόρο. Α, ναι, να έλειπες από το σχολείο. Το διακοπορό, ίσως το... Δεν θυμάσαι τι γινόταν τότε. Μια πλακούλα λεπτή πρέπει να βάλουμε εδώ για να πέσουμε μετά την άλλη. Από πάνω. Εκείνη που είναι από κάτω. Τώρα, και τούτη για δες που είναι από κάτω. Τούτη εδώ που είναι από κάτω. Πρόσεχε. Ναι. Μπορώ να μου λέτε που να βάζω μερικές πέτρες για να μου μείνει στο μυαλό. Πώς να το κάνω. 2-3. Κοίταξε. Να μου πείτε ποιες, πού να τις βάλω. Λοιπόν, εδώ βλέπεις δύο πέτρες εδώ, ας πούμε. Εδώ η άλλη πέτρα που θα μπει πάνω από αυτό πρέπει να δέσει από εδώ τουλάχιστον μέχρι εδώ, ώστε να σταυρώσει. Δεν μιλάμε τώρα, μπορεί να βρει σε μια μεγαλύτερη πέτρα που να πιάσει 2-3 πέτρες παρέα. Ακόμα καλύτερα. Αρκεί να σου πιάσει κάποια στιγμή και τις Ναι, δύο. αρκεί να, δηλαδή αυτό να πάει ένας αρμός Μέχρι πάνω. είναι Λάθος. απαγορεύεται. Okay. Δηλαδή η κάθε πέτρα, έστω και μικρές άμα είναι, αν σταυρώνουν η μία με την άλλη δηλαδή, είναι σωστή Κατασκευή. η τεχνική. Η πάνω δηλαδή στρώση να σταυρώνει με την κάτω. Ναι. Και όταν είναι με δύο όψεις, η άλλη όψη από εκεί πρέπει να φτάσει τουλάχιστον μέχρι εδώ. Να πιάσει αυτές τις πέτρες που είναι... Πίσω διασταυρώνει και την πρώτη. Αν επειδή μπορεί να είναι πέτρες μικρές ή αυτά, αυτό πρέπει να γίνει υποκριτικά ανά 1 μέτρο. Δηλαδή αν σε περίπτωση έχουμε μικρές πέτρες, ανά 1 μέτρο πρέπει να βρούμε τη πέτρα να πιάσει η άλλη όψη μέχρι εδώ στην άλλη όψη. Να σταυρώσουμε. Περίμενε πέτρα να βάλω εδώ μια... Βλέπεις, Αγγελική, εκεί ότι αυτή η πέτρα τώρα είναι σχεδόν η καταλληλότερη, γιατί καβαλάει, δένει δύο πέτρες, τις ραφές, Ναι. δύο πέτρων από την κάτω μεριά. Δεν βάζεις μια πέτρα απλώς απάνω στην άλλη, τη βάζεις λίγο πιο πέρα ώστε το κενό να δένει με την από πάνω πέτρα. Αυτό που έκαμε τώρα, δηλαδή αυτή η πέτρα. Έχουμε ήδη εδώ ένα δέσιμο. Αν τώρα θα βρούμε την κατάλληλη πέτρα, πώς είναι αυτή εδώ, και θα μπει εδώ από πίσω, εδώ, σημαίνει ότι έχουμε διπλή ενίσχυση. Νίκο, Έχω μπροστά πως φαίνεται. για δες. Για πάρτε, γιατί είναι λίγο καλή αυτή. Καλούτσικη. Περίμενε. Ναι, εντάξει. Βαριά. Αυτό να το ανεβάσει πάνω και όσοι πατριώτες το δούνε. Μπορεί και να μην είναι ολόσωστο, αλλά Σωστό είναι, να μάθουμε, να βλέπει ο κόσμος. αυτό λέω. Πάμε να κάνουμε τώρα. Τι να σου πω. Αγγελική, βλέπεις τα γεμίδια. Μπαίνουν. Για σφίνα. Βέβαια, σφήνες. Πολλοί από νέους κόσμους το ενδιαφέρεται. Μπορεί κάποιος να πει, κουμπάρε, εμένα μου αρέσει αυτή η δουλειά. Πολλοί είναι. Μπορεί. Έτσι. Τι να κάνουμε δηλαδή. Τα ιντερνέτια και αυτά τα γνωρίζουμε και αυτά. Τα κλαμπ και τα νυχτεράδικα επίσης. Κάνουμε και μια τρέλα εδώ στην εξοχή και συμπληρώνεται το. Βέβαια, οι δουλειές αυτές που θέλουν χέρια, ας πούμε, τις αποφεύγουν οι νέοι άνθρωποι. Ναι, είναι μια δουλειά. Τι να κουραστική. κάνουμε. Μπορεί να χρειαστεί, μπράβο. Αυτό λέω εγώ στα παιδιά μου. Μάθε τέχνη και άσχημα. Όχι, τους λέω ότι θα θέλετε να κάνετε κάτι στο σπίτι σας, Δεν μπορείτε. έχετε την ευκαιρία να μάθετε. Ακριβώς. Παρακάτω είναι δύσκολο. Του βρίσκουνε, αλλά πληρώνουν.
όπου υπάρχει κενό αγγελική. Βάζεις τα μικρά για να... Βάζει τα μικρά και γίνεται επίπεδο να έρθει η άλλη να ακουμπήσει απάνω. Δηλαδή όταν κάνουμε δουλειά και δουλεύουμε δηλαδή, αυτό πρέπει να έχουμε αρκετά ζόπουλα. Αυτό το γεμίζει. Σαν μπάζα να είναι, ναι, τέτοια μικρά. Ναι. Σαν γαλίκι, σαν μπάζα, έτσι. Ναι. Αλλά χώμα βλέπω... Α, αυτό. Δεν βάζουμε όμως συνέχεια να τρελαινόμαστε. Όχι, γέμισμα ρε παιδί μου, εντάξει, κάπου κάτω δηλαδή θέλεις να έχεις τη βαριοπούλα, το σφυρί δηλαδή, να τα στυπήσεις. Για να κάτσουν λίγο, να δέσουν. Κι άλλο θέλει. Στη καινούργια μόδα που χτίζουμε τώρα με λάσπη, με τέτοιο, με τσιμεντόλάσπη, βάζουμε ζόμπουλα, αλλά μπαίνει και λάσπη, οπότε Νικό. η τσιμεντόλασπη κάνει το γέμισμα. Κάνει τη δουλειά του χώματος. Και τούτη μην τη βάζεις, εγώ λέω. Πιο ενισχυμένο. Μην τη βάζεις αυτή. Είναι προβληματική, έχει εδώ εξόγκωμα και εκεί είναι αυτό. Ή θα τη σπάσεις. Έτσι. Αυτή που... Πέτρα τώρα δεν κουνιέται. Και κρατάει και όλες τις υπόλοιπες. Αυτό δεν είναι. Όσο πιο πλακωτή είναι η πέτρα. Πιστεύεις να βάλεις από κάτω σφίνα? Ναι, θα πει γέμισμα τώρα. Okay. Θα μπει εδώ ένα... Ένα μωρό. Ναι. Οπότε έχετε τόσο γέμισμα βλέπω. Έχει Δεν γέμισμα. μπορεί τόσο εύκολα ακόμα ας πούμε, και κάποιο ζώο να κάνει φωλιά μέσα ή κάποιο φίδι, σωστά? Εντάξει, τα φίδια θα... Τα φίδι μπορούν. Το φίδι μπορεί πάρα. Τάσο μπαίνουν, εντάξει. Δεν το κάνετε τόσο στέρεο. Συμπαγές δεν γίνεται, εντάξει. Η παλιή μας τώρα, ο νονός μου είχε κατοικία από τα λαγάδια. Και έχει στη Ζαχάρο, έχουν κάνει πάρα πολλές δουλειές πέτρινες και λέγανε ζόμπουλα και λάσπη στα μαστερόπλα στις... Ζόμπολο και λάσπη, ναι, σωστό. Άφθονα. Για τη στιβαρότητα της Πάτρας ή αποσκοπούσε Κοίτα, ένα σπίτι πέτρινο ας πούμε δεν... Στη βαρότητα της Μάντρας πιο πολύ. Αυτά είναι υποκριτικά να μπουν μέσα σε λιθοδομή. Ας πούμε δεν υπάρχει αυτή η πεζούλα και θέλει να το δημιουργήσουμε. Εάν εμείς έχουμε ένα φάρδο, ας πούμε 60 πόντους, μπορείς κατευθείαν εδώ να χτίσεις και ταυτόχρονα να γεμίσεις από πίσω εδώ και να αρχίσεις με το επίπεδο που έχουμε εδώ από πάνω. Χρειάζεται ένα θεμέλιο που λέμε, μπορεί να χρειάζεται 20-30 πόντους για βάθος, για τακούνι. Τακούνι. Αν έχεις αυτό το πάκος, αυτό ας πούμε, αυτή η πεζούλα δεν έχει τακούνι. Απλά αυτό έχει γεμίσει τώρα τα χώματα εδώ πέρα, έχουν πέσει εδώ και αυτό έτσι δεν έχει θεμέλιο η πεζούλα. Και πάλι έχετε έτσι. Μα δεν παθαίνει, δεν πάει κάπου δηλαδή, γιατί έχει κλειστεί, σου λέω, εδώ όλα τα νερά εδώ που έρχονται εσωτερικά από τη γη φεύγουν. Αυτό η φθορά που έχει είναι από τα γητοπρόβατα που περνάνε εδώ. Αν δεν περνάγανε θα ήταν όπως δεν θα είχε πειραχτεί. Σε μαλακό χώμα δηλαδή περίπου 2 μέτρα. Μία πρέπει να μπει και εκεί μέσα. Όταν είναι σπίτι, Μπράβο. θέλει βάθος. Δηλαδή γιατί τι κάνει, το σπίτι Πρόσχε. είναι 5 μέτρα ύψος, αυτό έχει κάποιο βάρος. Εάν το έδαφος είναι μαλακό, εδώ σε αυτή τη γωνία και εκεί πέρα είναι πιο σκληρό, αυτό θα πέσει, αλλά θα αλλαγήσει. Λοιπόν, είμαι από τους σκληρούς. Εγώ καταγωγή μου βέβαια δεν μένω μόνιμα εδώ. Δεν ανήκω σε κάποια ομάδα. Έχω πάντα ενδιαφέρον για τέτοια ζητήματα. Δηλαδή που αφορούν την πολιτιστική μας κληρονομιά, τον τρόπο που ζούσαν οι άνθρωποι μας παλιότερα. Με τι ασχολίες καταγινώσανται και πώς οι τεχνικές τους ποιες ήταν και μου αρέσει πάρα πολύ να τα μελετώ αυτά όσο μπορώ ρε παιδί μου, αρέσουν έτσι. Με αυτή τη λογική δεν είμαι σε κάποια ομάδα. Οπότε σαν ιδιώτης ήταν δική σας πρωτοβουλία κύριε Σωτήρη. Δική μου πρωτοβουλία. Θυμήστε μας πώς λέγεστε, αν θέλετε το ονοματεπώνυμο. Σωτήρης Μιχαλακόπουλος. Πάρα πολύ ωραία. Από του Σκληρού, ναι. Και μένω μόνιμα στην Κρήτη βέβαια, στα Χανιά. Οπότε ήταν μια πολύ ωραία πρωτοβουλία να γίνουν σεμινάρια για να διδάξετε το χτίσιμο της ξερολιθιάς.
Πείτε μας λίγα λόγια γι' αυτό, πώς προέκυψε και την ιδέα σας. Πότε προέκυψε, αν το έχετε ξανακάνει. Δοκίμασα και πέρσι, το είχα ανακοινώσει να το κάνουμε, αλλά το είχαμε βάλει Ιούλιο και πιάσανε οι κάψονες και δεν έγινε, αναβλήθηκε. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται φέτος. Ομολογώ ότι με μεγάλη επιφύλαξη το ξεκίνησα. Ξέρω ότι οι άνθρωποι αυτή την εποχή δεν έχουν ακόμα κατέβει στα χωριά, έχουν υποχρεώσεις, όλα αυτά, αλλά είμαι ενθουσιασμένος και πάρα πολύ χαρούμενος που είναι 15 ανθρώποι εδώ σήμερα, που είναι ένα πολύ καλό νούμερο, θα έλεγα. Και πάρα πολλά άλλα μάτια θα βλέπουν και μέσα από τα βίντεο που θα είναι ανεβασμένο στο YouTube. Βέβαια, καλό θα ήταν να είναι εδώ ζωντανά, να βλέπουν, να κουμπίσουν, να κουβαλήσουν καμιά πέτρα, αλλά και από το βίντεο. Εντάξει. Θέλετε να ξαναγίνει, σκοπεύετε να το ξανακάνετε? Ο στόχος μου είναι αυτός. Δηλαδή, αν μπορέσω να το κάνουμε κάτι σαν θεσμό. Δηλαδή, να το καθιερώσουμε ώστε κάθε χρόνο λίγο πιο οργανωμένα. Να γίνει ίσως και μια δεύτερη μέρα, να πούμε και άλλα αντικείμενα. Τα παιδιά εδώ που ήρθαν από το Δόριο ρίξανε μια ωραία ιδέα επίσης, που κάπως δένει. Δηλαδή να κάνουμε, λέει, θα θέλανε να μάθουν πώς γίνεται η τυροκόμηση του γάλατος. Και έχουμε εδώ πέρα ένα βοσκό ακόμα, γιατί ναι, και μπορούμε και αυτό να το εντάξουμε άμα χρειαστεί. Έτσι. Αυτό είναι άλλη δραστηριότητα. Τώρα εμείς σήμερα, πέρα από την συγκεκριμένη ξερολιθιά, πείτε μας τι άλλο σκοπεύετε να μας Θα ασχοληθούμε μόνο με την πέτρα, με τη χρήση της. Απλά θα δούμε σε λίγο και δύο άλλες παραλλαγές, να το πω έτσι, της χρήσης της πέτρας. Δηλαδή θα δούμε σε λίγο, ας πούμε, ένα καλύβι πώς χτιζόταν και τέτοια, και για ποιο λόγο, πώς χρησιμοποιούταν, ας πούμε, παλιά. Εσείς, κύριε Σωτήρη, έχετε διοργανώσει και άλλες δράσεις που δεν έχουν σχέση με την πέτρα, όπως καλή ώρα αυτό που μου είπατε πριν, σε σχέση με την παραγωγή τυριού ή κάτι? Είναι αλήθεια ότι εγώ ήμουν εκπαιδευτικός, τώρα είμαι συνταξιούχος, έτσι. Όλα μου τα χρόνια βέβαια έκανα μάθημα στα Χανιά. Εκεί υπάρχουν άνθρωποι, κόσμος πιο πολύς βέβαια, αλλά και πιο ενημερωμένος, δηλαδή πιο φιλικός προς κάποιες καινούριες, να το πω, δράσεις. Υπάρχουν ομάδες αρκετές εκεί με διάφορα αντικείμενα. Είναι αλήθεια ότι συμμετείχα όχι ως μέλος, αλλά στις δράσεις αυτές με ενδιαφέραν. Δηλαδή την ιδέα, να το πω έτσι, του να οργανώνω κάποια πράγματα, την έχω πάρει από εκεί, από την καθημερινότητά μου, στην Κρήτη δηλαδή. Και με πέτρες ασχολούνται εκεί. Ειδικά στον νομό Ρεθύμνου, Σφακιά, στα Χανιά, Ανόγια και τέτοια κάνουν και καλύβες και τέτοια, έχουν μεγάλη χρήση οι πέτρες ακόμα. Τέλος πάντων, μ' αρέσει λοιπόν να οργανώνουμε κάποια πράγματα και γι' αυτό λέω τώρα, θα το προτείνω και εδώ στην παρέα, να φτιάξουμε μια ομάδα η οποία να ενδιαφερθεί, να συντονιστεί, να έρθουμε σε επαφή και με κάποιους ανθρώπους. Υπάρχει μια επαφή με κάποιο καθηγητή από το Μετσόβιο στην αρχιτεκτονική, ο οποίος έχει το αντικείμενό του είναι γύρω από αυτές τις παραδοσιακές δραστηριότητες, χτίσματα κτλ. Και ο οποίος προτίθεται να μας βοηθήσει και λίγο επιστημονικά, αλλά και να φέρει, ας πούμε, και φοιτητές για να δούνε, για να κάνουμε αυτά τα αντικείμενα εδώ. Το στεφχό μας είναι να γίνει πράξη. Εντάξει, ευχαριστώ, αλλά θα βοηθήσετε όλοι. Θα βοηθήσετε με τον τρόπο του ο καθένας. Όσοι περισσότεροι ενημερωθούν και αν χρειάζονται χέρια, την φορά μπορούν να συμμετέχουν και στην κατασκευή. Το ελπίζω. Θα κάνουμε καλύτερη οργάνωση, πιο έγκαιρη ενημέρωση και, εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι θα υπάρξει έτσι ενδιαφέρον. Εγώ είμαι ευχαριστημένος και πολύ, μάλιστα, και από το ενδιαφέρον το τωρινό. Έτσι. Αλλά άμα καθιερωθεί και το κάνουμε λίγο σαν θεσμό και δούμε και άλλα πραγματάκια από τον τρόπο ζωής των προγόνων μας, όχι μόνο δηλαδή την ξερολιθιά, μπορούμε να έχουμε, ας πούμε, έτσι, μια δραστηριότητα που όταν θα κατεβαίνει ο άλλος το καλοκαίρι στο χωριό, ας πούμε, να συμμετέχει σε κάποια πράγματα τέτοια και να ευχαριστιέται λιγάκι. Πέρα από την ξεκούρασή του. Είναι και ευχαρίστηση, όπως το είπατε. Νομίζω το να έρθει εδώ πάνω. Τη γνώση των προγόνων στους επόμενους είναι και ευχάριστο γεγονός και χρήσιμο. Αλλά δείχνει, εμένα με ενδιαφέρει περισσότερο έτσι, όπως το εννοήσει ο καθένας, ο σεβασμός στον κόπο των ανθρώπων μας, των ανθρώπων που έχουν φύγει δηλαδή. Εγώ νομίζω ότι αυτό που κάνουμε τώρα είναι ένα είδος σεβασμού. Όχι απλά τα θαυμάζουμε, αλλά και τα συντηρούμε. Δεν έχει κάποια πρακτική, νομίζω, πια εφαρμογή και χρήση. Ελάχιστη, ας πούμε, ή είπαμε σε κάποια νησιά κτλ. Ή μπορεί κάποιος, ας πούμε, να θελήσει να χτίσει μια μάντρα στην αυλή του, ας πούμε, και να είναι ξερολιθιά, να το δει έτσι. Εντάξει. Αλλά δεν το βλέπω ότι θα είναι, δεν το πάω δηλαδή εγώ στο ότι μπορεί να γίνει κάποιος επαγγελματίας χτίστης ξερολιθιάς, εντάξει. Αλλά δεν μπορεί να τα αποκλείσει κιόλας.
παραλία. Ο άμμος που βγαίνει εδώ, ας πούμε, Πού το τρίβουν από πέτρα. ο καλύτερος άμμος είναι αυτός. Που τρίβεται. Να το σπάσεις και να το κάνει. Έχει στη Παρισία πέρα εκεί που είναι το λατομείο, βγάζει διάφορα μέγεθες άμμου. Αυτός ο άμμος, άμα το ανακατεύσεις μόνο με ασβέστη, είναι το καλύτερο υλικό που έχει δημιουργηθεί, δηλαδή δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. Άμμο και ασβέστη. Αυτό είναι ανώτερο από τα τσιμέντα, ανώτερα από τα συστατικά που έχουν βγάλει χιλιάδες. Το τσιμέντο όχι βέβαια. Ανώτερο από το τσιμέντο. Ανώτερο. Ο ασβέστης δεν έχει ημερομηνία λήξης. Μέχρι τώρα δεν έχει βγάλει επιστήμη ότι ο ασβέστης έχει ημερομηνία λήξης. Το τσιμέντο έχει ημερομηνία λήξης. Άρα λοιπόν, όταν χτίζουμε ένα κτίριο με ασβέστη, με ασβεστόλασπη που λέμε, δεν υπάρχει ημερομηνία λήξης. Αρχικά δεν υπήρχε ασβέστη, κτίζανε μόνο ξερολιθιά και αυτό, ακριβώς αυτό. Έκατσε, καλή είναι. Τρίβονται σε σπαστήρα και γίνονται σκόνη, φαρίνα που λέμε. Μετά περνάνε από το κλίπανο και ψήνεται. Αυτό τώρα θέλει να έχει, να ρίξει τώρα γεμίσει. Όσο αυτό γίνεται πιο Δυνατό. δυνατό. Τα κατάλοιπα για να μην τα πετάνε. Ενισχυμένο. Ακόμα και την τέφρα. Δάσκαλε, εσύ Ορίστε. ξέρεις τη διαδικασία όλη. Έλα. Εσύ βλέπω ότι πρέπει να έχεις φτιάξει μεζούλια πολλά. Το καλύβι εκεί θα δεις συμπληρωμένο σχεδόν. Μάστορα. Την κάνατε καλύτερη από πριν. Πώς το βλέπετε? Εδώ είναι καλλιτεχνική, ρε. Επιστημονική θα έλεγα. Το χτίσιμο αυτό είναι εντάξει από άνθρωπο που ξέρει. Δεν ξεχωρίζει πάντως ότι το γκρεμίσαμε και το ξαναχτίσαμε. Αυτή η πέτρα είναι αυτή η πέτρα. Για να γίνει με διαφορετικό αυτό, πρέπει να επεξεργάζεται πριν τη χτίσεις. Τότε αλλάζει μορφή. Αυτό που βλέπαμε τόση ώρα που κάνατε το πρόσωπο μπροστά να είναι δηλαδή επίπεδο εννοούμε. Δεν είναι μόνο αυτό, δεν είναι μόνο αυτό. Μπορεί να το κάνεις εδώ, ίσα, να κόψεις αυτά και να γίνει... Ακόμα καλύτερο είναι ο Τάσο, να γίνει ακόμα καλύτερο. Όσο ανάλογα αυτό που θες εσύ, ο καθένας. Αυτό είναι το πιο συνηθισμένο, το πιο απλό. Αυτό είναι για λειτουργικούς λόγους, για τα νερά να κρατάει. Το πιο απλό. Άλλο να είναι σε ένα χώρο που είναι επισκέψιμος και είναι ένα σπίτι. Θα είναι πιο καλλιτεχνικό. Αυτό έγινε όχι καλύτερο, αν και πρόχειρο. Βέβαια. Φαίνεται ότι έχει μπει χέρι λίγο ειδικό. Εγγύηση, Για να γίνει ενιαίο. Και φυτεύανε. Έτυχε με το χώμα τέτοια, έπαιρνε το νερό. Άτζη, τραβάς καμιά φωτογραφία τώρα που τέλειωσε η μάντρα. Εσείς τώρα για την προστασία του θα Τώρα που βάλετε τέλειωσε. χώμα. Για την προστασία του θα Νίκος. βάλετε και χώμα πάνω. Τώρα που τέλειωσε η μάντρα. Τέλειωσε η Για να μην τελευταία. χάνεται αυτό το Ωραία. Όπα, έδαφος. ρε είναι ολόιδιο. Το αφήνανε λίγο πιο κάτω. Είναι πιο καλή, πιο επιστημονική θα είναι. Η πεζούλα μπορεί να ήταν μέχρι εκεί το πάγο. Μάλιστα. Και μετά εδώ το συμπληρώνανε με χώμα. Και δεν χανόταν το. Τους παίρνανε, τους φυτεύανε. Ναι, βέβαια. Στάρια, καλαμπόκια. Αυτό το καλύβι, παιδιά, το λέγαμε τεντοτόπι. Τεντοτόπι. Είναι ένα πετροκάλυβο το οποίο δεν είχε σκεπή. Δεν είναι σαν το άλλο καλύβι που είδαμε.
γιατί χρησιμοποιείται μόνο για θερινή κατοικία, να το πω έτσι, των Τσοπάνιδων και Γεωργών. Εδώ πάνω είπαμε ότι είμαστε γύρω στα 1200, μα πάμε στην κορυφή. Εδώ θα είναι 1100 μέτρα υψόμετρο. Είναι σεβαστό υψόμετρο, δεν είναι και λίγο. Το καλοκαίρι κάνει κάποια ζέστη, αλλά δεν πάβει να έχει και αέρα όμως. Οπότε ανεβάζαμε τα γιδοπρόβατα από την πίσω μεριά, θα το δούμε σε λίγο, από τα χυμαδιά που είναι πάρα πολύ χαμηλά. Τα ανεβάζαμε εδώ τον Απρίλιο-Μάιο, να βρούνε καινούργια βοσκή, καινούργιο βοσκοτόπια δηλαδή, να έχουν το αέρα τους, να τα αρμέγουμε, να κάνουμε το τυρί μας και όλα αυτά. Σε κάποιες καλοκαιρινές μπόρες έπρεπε κάπου να χωθούμε. Αυτό το πράγμα, τούτο εδώ τώρα το ξύλο το έβαλα εγώ, δεν είναι από παλιά και σκοπεύω να το σκεπάσω, να το κάνω, αλλά το αφήνω και έτσι, δηλαδή δεν πρόκειται να παίξει κανένα σοβαρό ρόλο τώρα χρηστικό. Λοιπόν, και το βάζαμε ένα τέτοιο ξύλο εδώ και κάτι πρόχειρα ξύλα που τα κόβαμε από εδώ τριούρα από τα δέντρα, δεν είχε σημασία, στραβά ίσια, από πουρνάρια. Και τα βάζαμε 5-6 ξύλα στο έτσι και από πάνω για σκέπασμα να προφυλαχτούμε από καμιά πιθανή βροχή βάζαμε ένα καπερόνι, την τέντα που λέγαμε, ένα σάισμα, σωστό. Το οποίο γινόταν από γυδίσιο μαλλί. Το οποίο ναι, η τρίχα του γλιστρούσε το νερό, το οποίο δεν ήταν και καταρακτώδες, μια μπόρα ας πούμε, εχωνόμαστε λίγο. Λοιπόν, ναι, τέτοιο. Λοιπόν, μια τέντα την οποία όταν φεύγαμε πάλι το χειμώνα, το φθινόπωρο, τη βγάζαμε. Τέλος, το καλύβι έμενε έτσι εδώ. Αυτό το καλύβι εντωμεταξύ είχε μισογκρεμιστεί. Θα δείτε, φαίνεται, δεν είναι. Το πιο πολύ υπήρχε. Το λίγο έχω χτίσει εγώ από πάνω. Συμπλήρωσα εδώ, νομίζω έλειπε όλο αυτό το κομμάτι. Εδώ το ανέβασα λίγο εκεί πάνω για να πάρει λίγο ύψος. Εδώ συμπλήρωσα, βέβαια τα γίδια ανεβαίνουν και εδώ πάνω και έχουν διώξει πέτρες. Και εδώ θέλω να πω ποιος ρώτησε για το διπλό, ο Τάσος. Ρώτησε για το διπλό χτίσιμο, Τάσο. Ναι, περίπου είναι αυτό. Βέβαια αυτό το καλύβι δεν έχει... ναι, εντάξει. Μπορεί να το... Ας πούμε. Ναι. Μπορεί να βλέπει το σχήμα του. Εγώ δεν είμαι επαγγελματίας, απλώς κάποιες γνώσεις ως μικρός είχα λίγο. Ας πούμε, μ' άρεσε η πέτρα και μ' αρέσει. Και εδώ πάνω φαίνεται επίσης καλά το διπλό χτίσιμο. Δεν είναι όμοιο το πάχος των τείχων όλο. Εδώ είναι τεράστιο το πάχος, ας πούμε. Έτσι το βρήκα εγώ και το συνέχισα. Εδώ δεν υπήρχε ο τείχος και το... θυμάμαι ότι είχα ζοριστεί λίγο και το εμίκρινα το πλάτος. Το πάχος. Θέλετε να μας περιγράψετε αυτό που λέγατε πριν για το... για το δέσιμο της πέτρας. Βλέπεις αυτή την πέτρα. Αυτή είναι και από εδώ και από εκεί. Έχει πιάσει όλο το τείχο. Λοιπόν, μετά, εδώ, πώς να σου δείξω. Εδώ δεν φαίνεται καλά. Αυτή η πέτρα, αυτή πάει μέχρι εδώ, έτσι. Η άλλη από εδώ έχει πιάσει εδώ. Οπότε καβαλάει πίσω και πάνω στην μπροστά. Αυτό είναι το μυστικό. Αυτό είναι το μυστικό. Να καβαλάνε τα... Το ένα στίκους με διπλή όψη, με δύο όψεις δηλαδή. Και αυτή εδώ Αγγελική πιάνει λίγο εδώ. Έπρεπε να πιάνει περισσότερο. Ας πούμε, ναι. Ανά 1 μέτρο περίπου πρέπει να έχεις ένα δέσιμο ώστε να πιάσει η πέτρα από εδώ να βγει μέχρι εδώ πέρα. Αυτό να πιάσει εδώ. Θέλει αρκετά δεσίματα τέτοια και πλέον είναι σωστό χτισμένο. Και την πάνω επιφάνεια βλέπω ότι την έχετε φέρει σε μια ευθεία, οπότε είναι και αισθητικά ωραίο το αποτέλεσμα αν σταματήσει εκεί η μάντρα μου. Στο επάνω μέρος τώρα αυτό το έχει κάνει, ας πούμε, έχει γίνει με το μάτι. Με το μάτι. Όμως να μπουν χωρίς ράματα σε αλφαδιά και αυτό θα βρεις την κατάλληλη πέτρα προς το τέλος εκεί που θα έρθεις εδώ, θα έχεις τον οδηγό σου και θα βάλεις αυτό. Οπότε όταν τελειοποιηθεί θα έρθει αυτό το σχήμα που το έχεις δώσει. Και να συμπληρώσω κάτι εγώ, ναι. Να δείτε πόσο και αυτή τότε την εποχή εκείνη ήταν σύγχρονη κατά κάποιο τρόπο. Εμείς στις κουζίνες μας δεν φτιάχνουμε ντουλάπια, να βάλουμε τα πιατικά μας. Ναι. Κοίταξε αυτές οι δύο τρύπες εκεί πέρα. Αχα. Και εδώ πέρα που δεν βλέπετε εσείς. Την έννοια έχουνε, βάζανε. Τα ντουλάπια της κουζίνας ήταν αυτά εδώ. Έτσι. Τα ποτήρια, Κάνα κομμάτι ψωμί, το μισό το τρώγανε τα μυρμήγκια. Δεν έτρεχε τίποτα.
Αυτό εκεί πέρα. Πρέπει να μας δείξετε έχει και στις σημασία, γωνίες τη γιατί διαφορά. Επειδή δεν ενώνεται ο τείχος εκεί πέρα. Η γύρι στις γωνίες είναι διαφορετικό που πρέπει να κοιταχτεί. Εδώ έχει. Ναι, αυτή ήταν η εμπατή εδώ. Η εμπατή. Έχει δημιουργήσει μια αγωνία. Από κάποιο τρόπο είναι γωνία. Εδώ έχει δημιουργηθεί μόνο μια γωνία και το υπόλοιπο έχει πάει σχεδόν Αυθαιρέτως. Για εκεί πέρα που γυρνάει, Α, ξέρω εγώ. εδώ που δεν είναι εδώ. Δεν έχουν πολύ δέσει, παιδιά, από ό,τι βλέπω. Εδώ, Εντάξει. όπως πάει ο τείχος, αυτή η πέτρα έχει μπει εκεί μέσα. Η άλλη εδώ έχει βγει και έχει δέσει εδώ. Αυτά, όπως δένουμε στο εξωτερικό, όπως δένουμε στην εξωτερική γωνία που πάει ένα αγωνάρι έτσι και οι άλλοι έτσι σταυρώνουν, το ίδιο πρέπει να σταυρώνουν και εδώ. Νίκο, να πούμε ότι εδώ κάτω δεν είναι δέσιμο αυτό. Δεν υπάρχει δέσιμο εδώ. Είναι κακή κατασκευή. Έχει, να το έχει. Έχουν αυτό. φύγει δηλαδή κάπου. Έχει αυτό το Εδώ δέσιμο. πάνω ναι. Αλλά εδώ το σωστό βλέπεις ότι είναι η δηλαδή, μία πάνω στην άλλη χωρίς δέσιμο. Όπως το άλλο που μας έχεις δείξει. Μπράβο. Δεν έχει Εδώ τέτοιο φαίνεται δέσιμο. το δέσιμο, παιδιά. Εδώ. Σωτήρη, Ορίστε. και το αλαθοπίπερο Της Εδώ. πέτρας. Ναι. Είναι εντάξει, εγώ που ξέρω όταν θέλω να φτιάξω, ας πούμε, σε κάθε σπίτι υπάρχουν εσωτερικές γωνίες. Αλλά αυτή η εσωτερική γωνία δηλαδή δεν βγαίνει με το μάτι, Πρέπει να βάζει ράμα σου. βάζουμε ράματα. Ναι. Όρθια. Και τα ράματα γωνία. πώς τα βάζετε, πώς τα φτιάχνατε. Ας πούμε εδώ θέλουμε να φτιάξουμε μια πόρτα. Ναι. Ζυγίζεις από εδώ με τα αλφάδι σου, με το ζύγι, με το λέιζερ. το νήμα της στάθμης. Το νήμα. Λοιπόν, και σημαδεύεις εδώ κάτω. Με Ναι. ένα μολύβι, με το στρίχι. Χάσαν, θέλετε κύριε Νίκο να συστηθείτε για όσους βλέπουν την εκπομπή και δεν μας ξέρουν πώς σας λένε και με τι ασχολείστε. Είστε μάστορας πέτρας, πώς σας λένε. Νίκος Μέτανης από τη Ζαχάρο. Ασχολούμαι με λιθοδομή. Ήθελα να ρωτήσω πώς σας φαίνεται η πρωτοβουλία για το σεμινάριο κτησίματος ξερολιθιάς. Θα φύγεις. Πώς σας φαίνεται, πώς συμμετείχατε, σας το πρότεινε ο κύριος Σωτήρης. Είναι ένα πράγμα πολύ καλό για όλο τον κόσμο και για να κρατηθεί η παράδοση, να πούμε, που βλέπουμε ότι αυτό όσο περνάει ο καιρός μένει πίσω, απλά βλέπουμε κάτι χαλάσματα. Όποιο αυτό είναι κάποιο πράγμα, ένα είδος, αυτό ότι οι γενιές να μπορεί να τα κρατήσουν, να τα γνωρίσουν, γιατί είναι κάτι πολύ εύκολο και πολύ σημαντικό. Ήθελα να σας ρωτήσω για όσους δεν ξέρουν ποια είναι η διαφορά του να χτίσω με ξερολιθιά σε σχέση με το να χτίσω μια συνηθισμένη μάντρα από πέτρα και πετό και λάσπη, ξέρετε, αυτή που φτιάχνουν πιο μαζικά στις οικοδομές. Ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι το εξής, ότι το υλικό, η πέτρα, κτίζεται σε πολλές μορφές. Δηλαδή σε σχέδια πολλά και μπορεί να το ανακατέψεις με διάφορα υλικά άλλων, όπως είναι τσιμέντα και ασβέστη και πολλά άλλα μπορεί να υπάρχουν. Αλλά η καλύτερη λύση είναι αυτή η ξερολιθιά που δεν χρειάζεται πάρα πολλά πράγματα, μόνο το υλικό το ίδιο και λίγη γνώση και πολύ οικονομικό για τις περιοχές, για τα χωριά μας και αυτά. Μια χαρά. Ξερολιθιά μπορώ να χτίσω με οποιαδήποτε πέτρα. Με οποιαδήποτε πέτρα. Δηλαδή όπου και αν είμαι, αν έχει πέτρα. Με οποιαδήποτε πέτρα. Μια χαρά. Και πόσο σταθερή είναι στο πέρασμα των ετών, αν εγώ τη φτιάξω τώρα όπως μας δείξατε πριν? Η πέτρα, αν έχεις λίγο γνώση, με βάση ύψος, φάρδος, αν κάποιος έχει μια γνώση, δηλαδή να γνωρίζει αυτό, μπορεί να είναι για χιλιάδες χρόνια σταθερή. Τέλεια. Καμία σχέση με τα σύγχρονα κτίρια. Ποια είναι κάποια μυστικά που πρέπει να γνωρίζουμε αν ασχοληθούμε με την ξερολιθιά, αν θέλουμε να δοκιμάσουμε και εμείς αυτά που μας δείξατε σήμερα, να πειραματιστούμε? Λοιπόν, η μεγαλύτερη διαφορά που είναι για όλο το πλανήτη, για όλο τον κόσμο, είναι το εξής. Όλα τα άλλα υλικά είναι μπάζα και έχουμε γεμίσει το πλανήτη μπάζα και αυτό το υλικό που λέγεται πέτρα χρησιμοποιείται, ξαναχρησιμοποιείται, γιατί έχουμε το παράδειγμα που έχουν κτιστεί πριν από χιλιάδες χρόνια και εμείς πάμε και τα ξανακτίζουμε, δηλαδή αυτό το γκρέμισμα το ξαναφτιάχνουμε πάλι, το κάνουμε χωρίς να μολύνουμε το περιβάλλον,
χωρίς να έχουμε μπάζ. Αν έχουμε να κάνουμε ένα κτίσμα, ας πούμε, ύψος, θέλει λίγο γνώση. Αν έχουμε να κάνουμε ένα κτίσμα όπως είναι τα πεζούλια που φτιάνουμε, τα κουράφια, ή μικρά χαμηλά κτισήματα, δεν χρειάζεται και τόσο πολύ γνώση. Όλο αυτό το περιβάλλον που βλέπουμε εδώ, κάποια φάση δουλευόταν, εδώ υπήρχε ζωντάνια κόσμος. Αυτό το υλικό είναι χιλιάδες χρόνια, δεν βλάπτει. Ούτε μολύνεται, ούτε. Δεν χαλάει τη φύση. Δεν χαλάει τη φύση. Δεν επιβαρύνει. Σήμερα, άμα θέλουν και υπάρχει όρεξη κάποιος που έχει εδώ το κουράφι, μπορεί αυτά τα πεζούλια να έρθει να τα φτιάξει μερακλίδικα. Με το ίδιο υλικό. Χτίζουμε ένα τοίκο με τούβλο, με σουβάδες και με τέτοια, θα υποχρεωτικά θα το γκρεμίσουμε και θα το πετάξουμε στα μπάζα. Όταν κτίζουμε ένα ξερολιθιά, μια μαντρούλα, και πες για το ΑΒ λόγου γκρεμίστηκε, πέρασε μια ρουνιά νερού ή πέρασε ένα μηχάνημα και το γκρέμισε, το ξαναφτιάξεις. Γίνεται πάλι υλικό χρήσιμο, δεν είναι σκουπίδια. Δεν πάει τίποτα χαμένο και δεν πετάς τίποτα. Και είναι πάνω απ' όλα είναι υγιεινό. Είναι υγιεινό και για εμάς που ζούμε. Ένα σπίτι πέτρινο, με ένα σπίτι με πετά και με σουβάδες και με βαμμένα με πλαστικά χρώματα και τέτοια, έχει τεράστια διαφορά στην υγεία του ανθρώπου. Και λέμε γιατί παθαίνουμε συνέχεια αρρώστιες σε σύγχρονη άνθρωποι. Ένα σπίτι πέτρινο είναι υγιεινό, αναπνέει, μέσα έξω, αναπνέει. Εσύ θες νεράκι, είναι τάσο. Έχουμε και το κέρασμα μας. Ναι, και το κέρασμα, το απαραίτητο. Πίνουμε στην υγειά σου και στην υγεία του Μάστορα. Σας ευχαριστώ. Στην υγεία όλων. Αυτό έχει αξία γιατί είμαστε στα 1200 μέτρα. Σωστό. Στην υγεία σας. Ωραία. Υγεία. Υγεία. Κρήτη, καλλιέργεια όμως, όχι άγριο. Εγώ το καλλιεργώ. Γιώργη, για να σας υποχρεώσω ήρθα εδώ. Αφού με έχετε υποχρεώσει ρε μπαγάσι. Από την Κρήτη. Αλλά καλλιέργεια. Όχι άγριο από το βουνό πάνω. Καλλιέργεια. Αρκεί να σας πω ότι τα αγριόγιδα, τα κρικρί που λένε στην Κρήτη, όταν τα τραυματίζουν, γιατί τα κυνηγούν κάποιοι, όταν τα τραυματίζουν, τρώνε τέτοιο. Αυτό και γίνονται καλά, αλλά ανεβαίνει και η λίμπιντο. Πόση ώρα περπάτημα έχουμε? Εκεί θα μπορεί να ξαπλώσει σαν το απόγευμα, ελεύθερα, όσοι δεν θέλουν να φύγουν. Είναι εύκολο το μονοπάτι για να ξαναγυρίσουμε. Μαζί θα γυρίσουμε, μη φοβάσαι. Πόση ώρα έχουμε περπάτημα? Βίγλιζα. Πόση ώρα έχουμε περπάτημα, κύριε Σωτήρη? Εσύ θέλεις τα κερδεδάκια, κατάλαβα. Όχι. Άρα τα κερδεδάκια. Ναι ρε, πάρτα. Αυτά τα μαζεύω και τα βάζω μέσα. Όχι. Ακολουθείτε! Ναι, θέτω ωραία. Πώς το λέγε? Ε, 16, 17. Θα έρθει ο Παναγιώτης Μπασούρης. Προσέξτε. Λοιπόν, θα ανέβουμε. Αυτό το δρομάκι εδώ παλιά χρησιμοποιόταν από εμάς τους βοσκούς, τους γεωργούς, μουλάρια εδώ να πηγαίνουν. Έρχονται με στυρά, με άχυρα, με χαρέρια και ιστορίες. Σε κάθε κορυφή σχεδόν ήταν και από ένα αλόνι. Ένα χωράφι, ο καθένας περίπου είχε το αλόνι του. Και τώρα ένας επιχειρηματίας Αγγελόπουλος από την Αμπελιώνα, αδερφός, ξάδερφος, δεν ξέρω, του Θόδωρα του σκηνοθέτη, η καταγωγή του ήταν από εδώ του σκηνοθέτη, από την Αμπελιώνα. Ήταν του Αγγελόπουλου, του Θόδωρου. Του Θόδωρα Αγγελόπουλου. Το χωριό ήταν η Αμπελιώνα, η καταγωγή. Ένας αδερφός του, νομίζω, αν δεν κάνω, ή ξάδερφος, πάση περιπτώσει, έχει κάνει μια τουριστική. Αδερφός είναι, ο Νίκος, ο Αγγελόπουλος. Ο οποίος έχει ξενοδοχεία στο Αλτεμάρ, κάτω στο Κατάκολο κτλ. Έχει κάνει και στο χωριό του, στην Αμπελιώνα, μια μονάδα καλή. Ένα μεγάλο πέτρινο που έχει και πολλά σκαλοπάτια. Σωστό. Εκεί. Φοβερές φωτογραφίες. Ωραία. Αυτός, ο γιος του, ο Νίκος, έχει σηματοδοτήσει αυτό το μονοπάτι το οποίο οδηγεί στο ναό. Είναι ένα πρόγραμμα το Apollo Trail. Στο ναό. Apollo Trail είναι ένα ολόκληρο. Πίσω από κανένα δυο κορφές, άμα πας κανένα μισάωρο, θα φτάσει στο ναό του Απόλλωνα, ναι. Είναι εκείνο που ξεκινάει μπροστά από το σπίτι σου που μου έδειξες. Ναι, αυτό συνεχίζει. Θα σας δείξω εδώ από πώς ακριβώς γίνεται.
Ο σκοπός αυτού του μονοπατιού ήταν όμως να περνάει από χωράφια. Όχι, ορειβατικός, για περπιζοπορία. Μάλιστα. Μετά τα χωράφια, Τάσο. Μάλιστα. Τώρα δηλαδή, τα τελευταία χρόνια λόγω της επιχείρησης αυτής. Ξεκίνησε όμως σαν μονοπάτι για χωράφια ή έγινε? Όχι για χωράφια. Για χωράφια υπήρχε πριν. Μάλιστα. Και ήταν και πιο βατό, πιο καθαρό, θα σου πω τώρα, από ό,τι είναι τώρα. Αλλά αυτός τι έκαμε, από την Αντρίτσενα, συγκεκριμένα από το Λεκάνι, από εδώ πάνω, από το Πανοχώρι, το πάνω μέρος της Αντρίτσενας. Φεύγει ο δημόσιος δρόμος. Ορίστε. Ναι, από την Αντρίτσενα. Στην αρχή είναι ένα κομμάτι άσφαλτος. Μετά μπαίνουμε σε χωματόδρομος και τα λοιπά, γυρίζει εκεί από κάτω στη ρεματιά που θα τη δούμε όταν ανέβουμε στην κορυφή. Γυρίζει απάνω, φτάνει στη διπλανή βουνοκορφή και συνεχίζει από εδώ μέσα. Να το θα δούμε τώρα τα σημάδια, από εκεί θα πάμε. Και κάθε τόσο έχει άσπρο κόκκινο. Πόσες ώρες είναι περίπου από την Αντρίτσενα μέχρι και το ναό? Κάνα 2 ώρες. Φτάνει στο ναό από εδώ, αν πας έτσι από εδώ. Και μετά από το ναό κατεβαίνεις κάτω και φτάνεις στο χωριό, στο Σκληρού. Μάλιστα. Περνάει μέσα στην πλατεία από το σπίτι μου, κατεβαίνει κάτω στο ρέμα κτλ. Κάνει εκεί κάτι ζιγζάκ και φτάνει στην Αμπελιώνα και τελειώνει. Και από το ναό του Σκληρού πόση ώρα είναι? Από την Αμπελιώνα πάει η Μαρίνα. Από Σκληρού έχει άλλη μια διακλάδωση σε ένα άλλο χωριό και ξαναγυρίζει και πάει Αμπελιώνα, ας πούμε. Από το ναό μέχρι το Σκληρού πόση ώρα είναι? Μια ώρα δεν είναι. Προχθές το έκανα εγώ. Σωτήρη, δεν το ξέρουν που γίνεται τον Οκτώβριο, ναό Αμπελιώνα. Να έρθετε. Κάθε χρόνο γύρω στον Οκτώβριο το ανακοινώνουν. Τώρα που θα έχουμε μια επαφή ιντερνετική θα το δείτε. Οργανώνει η Αμπελιώνα ο άνθρωπος αυτός με κάποιους άλλους συλλόγους εκεί τον περίπατο από ναό τουλάχιστον μέχρι Αμπελιώνα. Μπορεί να συμμετέχει. Πούμε ότι στην Αμπελιώνα κάθε Οκτώβριο, κάπου εκεί, γίνεται και μια κάθε χρόνο ετήσια γιορτή καστάνου. Επειδή η περιοχή της Αμπελιώνας έχει ένα καστανόδασος. Στο τέλος Οκτωβρίου. Στο τέλος κάπου εκεί Οκτωβρίου. Το σημάδι. Το βλέπετε το σημάδι? Αυτό σου λέει ότι πας καλά. Το σημάδι αυτό. Το άσπρο κόκκινο με το βελάκι. Εγώ έχω βάλει βέβαια τις ταινίες εδώ γιατί προχθές μπερδεύτηκα λίγο. Να και το άλλο σημάδι. Μάλιστα. Άσπρο κόκκινο. Μπράβο. Το ακολουθείτε. Ναι, το φάγανε, Αντώνη. Τη μασίσαν, αλλά την ανανέωσα. Λοιπόν, καταρχήν το χωράφι αυτό που είμαστε εκεί κάτω και χτίσαμε πηγαίνει τα πεζουλάκια, για δέστε τα λίγο απέναντι και φτάνει μέχρι τη βουνοκορφή απάνω. Μέχρι απάνω. Μέχρι πάνω θερίζαμε, παιδιά. Και οι γυναίκες με τον κασμά στις άκρες θα σκρίζαν όλα. Όλα. Γιατί τα μουλάρια πηγαίνανε μια-δυο σειρές πέρα εδώ, θα ήταν μικρά πεζουλάκια εκεί, τουλάχιστον προς τα πάνω. Και σταμάτησα εδώ γιατί αυτό το δέντρο ήταν επίσης ένα πρόχειρο, ακόμα πιο ορεινό, καλοκαιρινό στέκει. Στάση. Εμείς, μπράβο, το δέντρο βλέπετε που είχε αγκαλιάσει τόσα χρόνια την πέτρα. Τότε δεν είχε αγκαλιάσει καθόλου, ήταν οι πέτρες επίπεδες και βάζαμε πάνω το κατσαρόλι με το φαΐρε. Και είμαστε εδώ κάπου σε κάποιο σημείο και κοιτάζαμε κάτω στο χωριό. Το χωριό είναι τώρα εδώ κάτω, ας πούμε, έτσι. Ψιλοφαίνεται από πάμε πιο πάνω. Και κοιτάζαμε να δούμε πότε το μπουλάρι θα έρθει να έρθει καραφαΐ. Λοιπόν, εδώ βλέπετε Ιόνιο Πέλαγος, έτσι μαγκές. Να ρωτήσω. Κάτω, εκεί κάτω που ασπρίζει. Η Παρσία κάτω. Πιο κάτω. Κάπου εκεί, ναι. Η πόλη που φαίνεται εκεί στο Σαμάρι, ποια είναι? Η Παρσία είναι. Ναι, ρε, η Παρσία είναι. Και βλέπουμε και ένα χωριό στα δεξιά εδώ πέρα. Ναι, στο βάθος της Παρσία. Εδώ κάτω βλέπετε μια κοιλάδα, ας την πούμε κοιλάδα, έτσι. Συγκριτικά με το ύψος που είμαστε εδώ είναι μια κοιλάδα. Στο αριστερό εδώ κομμάτι λεγόταν Βάγκερα. Το δεξί κομμάτι λεγόταν Σκούντρα. Εκεί κάτω που είναι τα πολύ πυκνά δέντρα ήταν τα χειμερινά μας, τα χειμεδιά, τα καλύβια μας, τα γκρέκια. Σε τι ψωμέτρο είμαστε και πού πατάτε τώρα? Βλέπω και μια πεζούλα. Εδώ πατάμε στο χείλος του αλωνιού. Εδώ ήταν αλόνι που αλωνίζαμε του χωραφιού μας. Άρα δεν είναι πεζούλα, είναι αλόνι εδώ πέρα. Είναι, ναι, όχι, κατασκευή αλωνιού. Είναι κυκλικό, απλά δεν το έχουμε καταλάβει αυτές τις ενίες. Ακριβώς, ναι. Και μπορούμε να πούμε και δύο στοιχεία ακόμα για το πώς αλωνίζαμε εδώ και τα λοιπά, περί στιχερού και τέτοια. Σε τι ψωμέτρο περίπου είμαστε, κύριε Σωτήρη? Σωτήρη? Είμαστε, είπαμε, 1206 μέτρα. Οπότε το χειμώνα λέτε ότι έπιανε χιόνι και αποκλεινόταν. Όταν έφερε χιόνι, ήταν χειμωνικός ο καιρός, εδώ θα πιανε σίγουρα.
Λοιπόν, εγώ τώρα είμαι ο τυχερός εδώ, Τάσο. Ναι. Είτε σ' αρέσει είτε όχι. Ήταν ένα ξύλο λοιπόν. Το βάζαμε εδώ, το πήγαμε κάτω γερά μες στη γη, να αντέχει. Και πάνω είχε μια διχάλα στο πάνω. Ήταν περίπου τόσο ύψος, κάπου εδώ. Είχε μια διχάλα στο πάνω μέρος για να μπορούμε να διχαλιάζει το σκοινί, η τριχιά. Και κάνανε ένα ειδικό κόμπο κάτω. Ναι, μια δίπλα, είχε μια θηλιά. Ένα στεφάνι. Ένα στεφάνι σιδερένιο. Στεφάνι σιδερένιο. Γιατί για να έρχεται γύρω-γύρω. Θα μαζευόταν. Και μια πατούρα. Δεν ήταν πάντα σιδερένιο. Εγώ δεν το θυμάμαι σιδερένιο, εντάξει. Τέλος πάντων, ωραία, το δεχτούμε. Εμείς κάναμε μια θηλιά. Σιδερένιο ήτανε. Το θυμάσαι σιδερένιο? Εγώ όχι. Τέλος πάντων. Για να αντέχει το ζώο. Έκανε μια θηλιά εδώ κάτω. Και τι γινότανε? Με μια άλλη, ρε παιδάκι μου, θηλιά, με μια άλλη τριχιά λοιπόν, κάναμε εδώ πέρα, έφτανε μέχρι εδώ και προορίζεται να μπαίνουν 2-3 μουλάρια. 2 στην χειρότερη περίπτωση. 3 ή και 4 άμα ήταν μεγάλο το αλόνι και πολύ το γέννημα. Ωραία. Εδώ πέρα οι παλιοί μας ξέραν και κάνανε ειδικές λεμαριές με την τριχιά, ρε παιδί μου. Μια θηλιά, να το πω έτσι, έμπαινε στο λαιμό του μουλαριού. Στο διπλανό, εντάξει. Και αυτό το σκοινί που έφτανε μέχρι το σκερό, στην άκρη είχε ένα γκόμπο, είχε ένα εξόγκωμα, να το πω έτσι, από την ίδια την τριχιά. Το έβαζε μες στη θηλιά και τα μουλάρια. Το εξόγκωμα ήταν στις λεμαριές των αλόγων. Ναι. Όχι εκεί. Οκ. Εκεί όταν φέρανε στροφή τα άλογα. Εδώ το διπλώνανε. Το βγάζανε από το λαιμό, από τις λεμαριές και γυρνάγαν τα άλογα και το βάλανε στο άλλο άλογο, το εξωτερικό. Δηλαδή πήγαινε μία βόλτα έτσι μέχρι που μάζευε το σκοινί, μετά τα γυρνάγαν αντίθετα και ξεμάζευε. Πάση περιπτώσει, γυρίζαν τα μουλάρια, γυρίζαν γύρω-γύρω και αυτό άρχισε να διπλώνει κάποια στιγμή. Μίκρανε και τα μουλάρια φτάνανε δίπλα στο τυχερό εδώ. Συγγνώμη τη λεπτομέρεια σου, κύριε Πες. Το δίπλωμα κάτω, το ξύλο, είχε μια πατούρα και γύρναγε εκεί. Τι γίνεται όμως, τραβάγανε όπως ήταν το σκοινί και πήγαινε πέρα. Ναι. Ακριβώς εδώ τραβάγανε ένα άλλο σκοινί και το δένανε εδώ στην. Το είπα, ωραία. Και ερχόταν γύρω-γύρω, δίπλωνε αυτό έκανε τη δουλειά. Και ερχότανε και μάζευε. Εντάξει. Μάζευε, ναι. Ωραία. Αυτό είναι μια λεπτομέρεια. Ωραία. Όταν φτάνανε εδώ τα μουλάρια λοιπόν. Να διπλώνει. Τα γύριζες με το χέρι, ρε παιδί μου, έβγαζες τον κόμπο και τα γύριζες ανάποδα. Και ερχόταν το απ' έξω μουλάρι μέσα τώρα, έτσι. Και απ' έξω και μέσα έβαζαν τα πιο γερά μουλαρία γιατί είχαν το ζόρι το πιο πολύ. Έκαναν μεγαλύτερη διαδρομή όταν ήσαν απ' έξω. Τέλος πάντων. Και έβαζε στον κόμπο τώρα από τη μέση και άρχισε να ξετυλίγεται τώρα. Οι βόλτες τώρα ήταν μικρές στην αρχή και μετά μεγάλωνε και έφτανε στο μέγιστο και μετά ξαναμάζευε. Αυτό το βιολί γινόταν. Για να πατήσει δηλαδή όλο το σπόρο. Και πατώντας, ετριβότανε το στάρι και γινόταν. Εδώ καθόταν ο τέτοιος. Ναι. Με την πίτσα. Ωραίο το παλιομούλαρο. Ναι. Αυτό δεν τραβάει, ρε παιδί μου. Τα βάλτε από μέσα. Ναι, κάνα διάφορες τέτοιες πατές. Όταν τελείωνε το αλόνι, βγάζαν τα ζώα, μετά το μαζεύανε, ήσαντε ανθρώποι, εδώ 5-6 γυναίκες, μικρά παιδιά, όλοι βοηθούσαν, τέλος πάντων το κάνανε ένα σωρό κάπου. Σιτάρι και άχυρα μαζί. Κοντά στο τυχερό το μαζεύανε. Όχι. Αναλόγως. Άγανε από πού φυσάει και παραδείγματος χάρη, άμα φύσαγε, ξέρω εγώ, από εκεί, το μαζεύανε προς τα εκεί. Και ερχόταν το άχυρο. Σωστό. Και το στάδι έμενε εκεί. Ανάλογα που φυσάει το λογαριάζανε. Και αρχίσανε το βραδάκι, περιμένανε την άβρα. Το μαΐστρο, κυρίως από εδώ, να λιχνίσουν, να φυσήξει. Αυτό μπορεί να κράταγε και 2 μέρες και 3. Δεν φύσαγε μερικές μέρες καθόλου. Δεν φυσάει το μαγκούφι, λέγανε Γιώργη. Να πάμε πιο πέρα εδώ στο Βιγλατούρι. Στο Βιγλατούρι. Θα έχει ακόμα καλύτερη θέα δηλαδή. Ακριβώς, και θα δούμε μια χαλασμένη κατασκευή η οποία έχει όμως μια ιστορία, Τάσο. Ερχόμαστε. Ελάτε. Αυτή ήταν μια κατασκευή, μάλλον κανένα σπιτάκι, κανένα τρούλος έτσι και θολωτό μπορεί, και ήταν παρατηρητήριο με το που βλέπανε στρατό κάτι να έρχεται από εκεί κάτω από το θολό. Φαίνεται εκεί κάτω, δεν ξέρω, μπορεί να
κάπου τα θερμοκήπια. Αλλά τουλάχιστον από τη Βερβίτσα καθαρά βλέπανε, ας πούμε, από εκεί πέρα. Παπ, έστελνε μήνυμα στην κορυφή στο Λύκειο. Αναμεταδότης. Ναι. Με καπνό, με φως, άμα ήταν βράδυ. Κάναβε μια λάμπα, κάτι να φακώ. Απέναντι η κορυφή, εκεί είναι το Λύκειο. Α, απέναντι, το πιο πέρα η κορυφή. Ευρωτήμο, εντυπωσιαζόμαστε πάντως που στο παρελθόν όλα αυτά ήταν χωράφια καλλιεργούμενα με βοσκούς, με κόσμο, με κουδούνια, με φωνές. Για τα πουλί μου 2 φορές. Επαναλαμβάνετε. Έλα Παναγιώτη. Έτσι να επαναλάβουμε, να ξεκουραζόμαστε. Να ξανανιώσω, να ξανανιώσω πουλί μου μια φορά μη δεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες εδώ πάνω. Στα να πιω το παλαμίδι, εκεί βροντάει το καριόφιλι. Μου πάρει με το το ρήμο τα ειδώνει κι αμάν αμάν, το ρήμο τα ειδώνει